Hello, kind sir. Please tell us your opinion about illegal racing. Λοιπόν, αυτό το τραγουδάκι είναι εξαιρετικά αφιερωμένο στον αδερφό μου. Ευχαριστώ, Ανετούλη. Όχι αυτό όμως, αλλά αυτό. Αδερφούλη, πολλά μπάχα παίζει. Έτοιμοι για τρελή κόντρα, M3, F2000 και M3. Μπροστά βλέπουμε την M3 γαμάω και φύγανε. Ωπ, το 2000 μαλάκα. Μπροστά αδερφούλη, κάφτο! Όχι, αυτό δεν βλέπω. Για πες αριστερή, πες αριστερή. Εσύ είναι πρώτος. Πρώτη η Πέπα, η M3 καινούργια. Τρελή κόντρα, τρελή κόντρα. Κόλλα πίσω στο 2000, κόλλα πίσω στο 2000. Έτσι, κάθω το γαμημένο. Αδερφούλη, έχει 10 λεπτά ρε μάνα, καταλαβαίνω άνετα. Ας πω πέσει για zoom. Όχι, δεν μέσα στο μοντάκι. Να η M3 που έφαγε την κλωλιά από το 2000 και η άλλη M3 η οποία... Έχει μείνει πίσω άλλη. Όπ, 2 2000, τώρα τι είναι αυτά εδώ πέρα. Είδες 2000. Ω, μαλάκα. Θα να θυμιάσεις. Όμως, τρελή κόντρα μαλάκα. Άρε, πού είναι το ούνο ρε μαλάκα, πού είναι το ούνο. Να τους γάμισεις και τους τρεις ρε μαλάκα. Ωπ, sorry, δεν το συμπάθει. Ξέχασα το τραβά μου. Λοιπόν, Έλεγα, M3 είναι 2 S2000, ένα S3 και μία M3. και μία Z3. Z3 2000 M3. Και το άλλο το 2000. Απορώ αν φαίνεται τίποτα μαλάκα. Τώρα φαίνεται τίποτα. Κάτι φαίνεται. Έπρεπε να έχει ζουμάρι ρε. Μα δεν ζουμάρει ρε μαλάκα. Σταμάτα.